Καλησπέρα. Ονομάζομαι Αχιλλέας Τσιρογιάννης, είμαι ιατρός εργασίας. Έχω ετοιμάσει σήμερα μια παρουσίαση για τις πρώτες βοήθειες. Θέλω λίγο από το χρόνο σας για να γίνει ενημέρωση. Ορισμός πρώτων βοηθειών. Πρώτες βοήθειες είναι η αρρωγή που δίνεται σε κάθε πρόσωπο που υφίσταται μια ξαφνική πάθηση ή ένα ξαφνικό τραυματισμό, με φροντίδα που παρέχεται για τη διατήρηση της ζωής, την πρόληψη της κατάστασης από την επιδείνωση ή και την ανάρρωση. Περιλαμβάνει την παρέμβαση σε σοβαρή κατάσταση πριν από την επαγγελματική ιατρική βοήθεια, όταν αυτή θα είναι διαθέσιμη, όπως η εκτέλεση κάρπα περιμένοντας ένα ασθενοφόρο, καθώς και την πλήρη επεξεργασία των μικρής σημασίας καταστάσεις, όπως η εφαρμογή γάζα σε μια πληγή. Οι πρώτες βοήθειες εφαρμόζονται γενικά από κάποιον ειδικό, με πολλούς ανθρώπους που εκπαιδεύονται στην παροχή των βασικών επιπέδων των πρώτων βοηθειών και άλλοι πρόθυμοι να συνεισφέρουν από τις γνώσεις που αποκτήθηκαν. Πολλές είναι οι περιπτώσεις που μπορεί να απαιτηθεί η παροχή πρώτων βοηθειών και σε πολλές χώρες έχουν νομοθεσία, κανονισμό ή καθοδήγηση που καθορίζει ένα ελάχιστο επίπεδο παροχής των πρώτων βοηθειών. Αυτό μπορεί να συμπεριλαμβάνει ειδική εκπαίδευση ή εξοπλισμό για να είναι διαθέσιμα στο χώρο εργασίας, όπως είναι ένας αυτοματοποιημένος εξωτερικός απεινιδωτής, η παροχή εξειδικευμένων πρώτων βοηθειών σε δημόσιες συγκεντρώσεις ή η υποχρεωτική εκπαίδευση πρώτων βοηθειών στα σχολεία. Ναι. Να πάμε λίγο επιγραμματικά αυτά. Η εκπαίδευση, θα περάσω λίγο επιγραμματικά τη θεωρία για να φτάσουμε στις... Ναι. Είναι διαφάνειες που επεξηγούν ακριβώς τι συμβαίνει παρακάτω. Ναι. Ναι, επιγραμματικά οι πρώτες διαφάνειες, το ΑΒΓ εδώ πέρα είναι το σύστημα που χρησιμοποιούν και οι επαγγελματίες υγείας στην εκπαίδευση, το οποίο περιλαμβάνει αεραγωγό, ελέγχουμε δηλαδή τον αεραγωγό, την αναπνοή και το κυκλοφορικό σύστημα. Αυτά είναι τα πιο βασικά ζωτικά σημεία, τα οποία είναι καλό να ελέγχουμε σε κάποια έκτακτη περίπτωση. Όταν αεραγωγό εννοούμε το στόμα, τη μύτη, δηλαδή την τραχεία, τους βρόγχους, στόμα, μύτη, αν έχει κάποια απόφραξη, αν έχει καταπιεί κάποιο αντικείμενο ή αν υπάρχει κάποιο ξένο σώμα, εν πάση περιπτώσει, το οποίο εμποδίζει την διέλευση του αέρα στους πνεύμονες, οπότε πρέπει άμεσα να απομακρύνουμε το αίτιο που απομακρύνει την αναπνοή, την είσοδο του αέρα, τους αεραγωγούς. Δεύτερον, όταν λέμε αναπνοή, εννοούμε